Μαστεί περίπου. Οι θέσεις και η βαθμοθυρία της περασμένης σεζόν μοιάζουν πια με μακρινό όνειρο. Όμως και φέτος, σιγά σιγά, θα αρχίσουν να ξεχωρίζουν οι καλές ομάδες από τις μέτριες και οι μέτριες από τις κακές. Αυτό θα χρειαστεί λίγο καιρό και ως τότε όλοι έχουν δικαίωμα στο όνειρο. Ένα στάδιο που δεν περνά απαρατήρητο σε κανέναν. Από τα πιο εντυπωσιακά σε αυτή εδώ τη γωνιά του κόσμου. Ευκαιρία. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του και δεν τα κατάφερε. Κρίμα για τους οπαδούς του που τους βλέπουμε εδώ πολύ απογοητευμένους. Στέλνει την μπάλα μπροστά. Αν βρισκόταν κάποιος στο άλλο άκρο αυτής της πάσας, θα ήταν μεγάλη ευκαιρία. Αυτές οι μπαλιές πρέπει να είναι ακριβίας, αλλιώς δεν έχουν καμία τύχη. Και σουτάρει. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Αφού κοψοχόλιασε τους συμπαίκτες του, τελικά κατάφερε να μπλοκάρει την μπάλα. Και η μπάλα τώρα παίζεται από τα αριστερά. Και συνεχίζει. Θέλει να στείλει την πλήμη το κεφάλι, πάει για γκολ. Όχι, δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλό, αν και η σέντρα του ήρθε κουτί. Εκμεταλλεύτηκαν τέλεια την πλάγια γραμμή τους εδώ, αλλά για να πούμε και το στραβού το δίκαιο, η άμυνα ήταν για κλάματα. Και η σέντρα βγήκε αβασάνιστα και στην τελική προσπάθεια δεν εμπόδισε κανείς το παίκτη. Βίβερε περικολοζαμέντε δηλαδή, με λίγα λόγια. Μία αλλαγή ακόμα στον πίνακα του σκορ. Το 0-0 παραμένει. Κάνει ένα σουτ. Παραλίγο γκολ. Πιο ξυστά δεν γινότανε. Μιλάμε για ελάχιστα εκατοστά έξω η μπάλα. Κινείται προς την επίθεση. Νάτος. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Κι άλλη ευκαιρία. Περιοχή, βλέπουμε τους συμπαίκτες του να ανυπομονούν να λάβουν την μπάλα. Τη χτυπάει με το κεφάλι.
μέσα. Καλή προσπάθεια. Θα ήθελε πολύ να κάνει τον τερματοφύλακα να ανησυχήσει. Το 0-0, το μάτς είναι συναρπαστικό. Οι ευκαιρίες εναλλάσσονται και για τις δύο ομάδες. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Προς τα πίσω η μπάλα, θα δοκιμάσουν να χτίσουν την επίθεση από το 0. Εκτός γραμμής, σε πλάγι. Υπερπροσπάθεια από τα δεξιά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι καλό. Βγάζει τη σουτάρι. Το έβαλε. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να φας γκολ σε καθυστερήσεις. Σου κόβει τα πόδια. Δεν υπήρχε περίπτωση να το χάσει από εκεί. Απλά σουτάρι. Εδώ το λάθος ήταν καθαρά των αμυντικών. Ο τερματοφύλακας δεν μπορούσε να κάνει πλέον τίποτα. Ισοπαλία. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Δύο ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά στο δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0 μόνο ασφαλές σκορ. Θα είναι σίγουρα ικανοποιημένοι με το σκορ και την απόδοσή τους. Στο δεύτερο ημίχρονο θα θελήσουν να κρατήσουν αυτό το πλεονέκτημα και να κλειδώσουν την νίκη. Έγινε παράβαση και κέρδισε ένα φάουλ εδώ επιθέμενος και βλέπει την κίτρινη. Βλέπουμε κίνηση στον πάγκο. Από ό,τι φαίνεται, θα πραγματοποιήσουν αλλαγή του. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα προς τα μέσα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ο επιτιθέμενος έκανε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Στιγμία μάλιστα κέρδισε την μπάλα, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει κάτι καλό εκεί. Κέρδισαν το πλάγιο. Βγαίνουν μπροστά. Μεγάλη φάση. Και κάνει το σούτ. Το κάρφωσε. Πολύ σημαντικό αυτό το προβάδισμα των δύο τερματών. Ήταν σε πολύ ευνοϊκή θέση. Δύσκολα πάντα. Αυτός
αυτός είναι ο ορισμός της τέλειας πάσης. Τα υπόλοιπα είναι τυφλοσούρτης για έναν επαγγελματία παίκτη. Έχουν βάλει δύο χωρίς να δεχτούν κανένα. Τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα για αυτούς τώρα. Με λίγη πίεση ακόμη θα τον καθαρίσουν τον αγώνα. Όχι, είναι offside. Σωστή είναι η απόφαση του. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο goalkeeper. Με φοβερή αποφασιστικότητα. Προσπαθεί να διασπάσει το κέντρο του αντιπάλου. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Πάει για το γκολ. Πλέον, το προβάδισμα τριών γκολ, όλα δείχνουν να έχουν τελειώσει. Αυτή ήταν είναι η ιδανική εκτέλεση. Έστειλε την μπάλα στο γάμα. Είχε φοβερή αίσθηση του χώρου και με ιδανικό τάιμι έκανε τα δύσκολα να φέρονται εύκολα. Απίθανο γκολ. Αλλαγές πρώτων πυλών. Φυσικά μόλις η μπάλα βγει εκτός αγωνιστικού. Εδώ επιτρέψτε μου να πω πως αυτές οι αλλαγές θα πρέπει να έχουν γίνει νωρίτερα. Ίσως να περίμενε την αντίδραση των παικτών του, αλλά τώρα η αλλαγή έγινε επιτακτική. Κατάλαβε ότι δεν θα παίρνει το αποτέλεσμα που επιθυμούσε. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Αυτή τη στιγμή αναμφίβολα είναι καλύτερη μέσα στο γήπεδο και πιστεύω πως θα προσπαθήσουν να κάνουν κι άλλη ζημιά στον αντίπαλο. Αλλάζει παιχνίδι. Με αυτή την παλιά θέση. Ωραίο σου! Δεν τη βρήκε όπως ήθελε. Όπως βλέπουμε, επιλέγουν να κάνουν άλλη μία αλλαγή. Νομίζω πως αν συνέχισε να παίζει θα ήταν πιο αργός και από την επανάληψη. Είχε τελειώσει όλα τα καυσιμά του, οπότε ορθά αντικαταστάθηκε. Δεν έχει άλλη επιλογή τώρα. Πρέπει να κρατήσει μπάλα. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνεται ο σημερινός αγώνας. Ξεκινούν με κεκτημένη ταχύτητα και κερδίζουν ένα αποτέλεσμα το οποίο προμηνύει τα καλύτερα για το υπόλοιπο της σεζόν.